Το ψωμί και το κασέρι αποτελούν βασική τροφή για μεγάλο μέρος του παγκόσμιου πληθυσμού. Ιδιαίτερα δημοφιλή είναι στην Ευρώπη και τις ΗΠΑ και παράλληλα το σιτάρι καταναλώνεται υπό μορφή πίτας στο Μεξικό, τη Λατινική Αμερική, την Αφρική, πολλές αραβικές και ασιατικές χώρες, όπου κατά περίεργο τρόπο δεν παρατηρείται η παχυσαρκία του δυτικού κόσμου σε τόσο μεγάλο βαθμό. Γιατί όμως συμβαίνει κάτι τέτοιο? Τις ίδιες θερμίδες δεν έχουν για παράδειγμα τα 100 γραμμάρια σιτάρι? Γιατί οι Ιταλοί, που είναι πασίγονοι στις μακαρονάδες, δεν υποφέρουν από παχυσαρκία στο βαθμό που υποφέρουν χώρες που καταναλώνουν ψωμί? Η απάντηση στα παραπάνω ερωτήματα είναι διτή. Πρώτον, το σιμιγδάλι, από το οποίο φτιάχνονται τα μακαρόνια, έχει πιο χαμηλό γλυκαιμικό δείκτη από το ψωμί. Και δεύτερον, στο σύγχρονο ψωμί που καταναλώνουμε προστίθεται επιπλέον γλουτένη, γεγονός που, όπως θα δείξουμε, έχει καταστροφικές συνέπειες για την υγεία μας. Συγκριτικά, τα μακαρόνια έχουν γλυκαιμικό δείκτη που κυμαίνεται ανάμεσα στο 38 έως 45, ενώ το ψωμί έχει ακόμα μεγαλύτερο γλυκαιμικό δείκτη από τη ζάχαρη. Ενώ λοιπόν η ζάχαρη έχει γλυκαιμικό δείκτη περίπου 62 έως 66, το ψωμί έχει 68 έως 75. Φαίνεται επίσης να παίζει μεγάλο ρόλο με τι συνδυάζει κανείς τα σιτηρά. Ενώ λοιπόν χώρες όπως η Αίγυπτος, η Λιβύη, ο Λίβανος, η Ιορδανία και οι λοιπές αραβικές και αφρικανικές χώρες συνδυάζουν τις πίτες με πολλά λαχανικά, οι Ευρωπαίοι συνδυάζουν το ψωμί με αλλαντικά παντός τύπου, μαρμελάδα, μερέντα, κασέρι, αυγό, μαγιονέζα, μαργαρίνη και βούτυρο. Τι παρατηρούμε λοιπόν? Εύκολα παρατηρούμε ότι τα τελευταία συνήθως είναι ή πλούσια σε λιπαρά ή σε ζάχαρα, και ενώ είναι σημαντικά και απαραίτητα για τα μικρά παιδιά που βρίσκονται στην ανάπτυξη, στους μεγαλύτερους προκαλούν τεράστια ενεργειακή επιβάρυνση. Εκτός όμως από πολλές θερμίδες, τα τρόφιμα αυτά έχουν και μια ακόμα σκοτεινή πλευρά. Προκαλούν εθισμό. Εδώ και περίπου 2 δεκαετίες, οι επιστήμονες έχουν ανιχνεύσει τα χημικά μόρια που προκαλούν τον εθισμό τόσο στο σιτάρι όσο και στο κασέρι. Στο μεν σιτάρι ανιχνεύτηκε μια πρωτεΐνη που ονομάζεται γλιαδίνη, η οποία περιέχει τις γνωστές πλέον γλουτεομορφίνες. Στο δε κασέρι ανιχνεύτηκε ότι η καζεΐνη περιέχει καζεομορφίνες, οι οποίες είναι απαραίτητες προκειμένου το μικρό μοσχαράκι να δεθεί με τη μάνα του και να συνεχίσει να πίνει το γάλα της, προκειμένου να μεγαλώσει και να αναπτυχθεί. Αυτές οι δύο ουσίες είναι ο λόγος που το σιτάρι και τα γαλακτοκομικά αποτελούν το 40 έως 70% της καθημερινής μας διατροφής. Δηλαδή, μας εθίζουν. Προσλαμβάνουμε δηλαδή 1.200 έως 2.000 θερμίδες μόνο από τα σιτηρά και τα γαλακτοκομικά. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να μας έλκουν συνεχώς τα ίδια τρόφιμα και να μην μπορούμε να φάμε άλλες τροφές. Με τον καιρό, αυτές οι τροφές μπαίνουν για τα καλά στο κεφαλικό μας σύστημα και είναι τρομερά δύσκολο να τις κόψουμε. Αρχίζουν και ευνοούν την ανάπτυξη και επικράτηση συγκεκριμένων βακτηρίων έναντι άλλων, που πολλές φορές μπορεί να οδηγήσει σε χρόνιες εντερικές παθήσεις. Το ψωμί περιέχει επίσης αμυλοπεκτίνη Α, η οποία μεταβολίζεται άμεσα σε κοιλιακό λίπος. Το κασέρι, εκτός από πολλά λιπαρά, περιέχει ιστρογόνα σε ογκώδεις ποσότητες, όπως δείξαμε σε προηγούμενο βίντεο, και όχι μόνο μας παχαίνουν, αλλά δημιουργούν θηλυπρέπειες στους άντρες και ακριβώς το αντίστροφο στις γυναίκες. Τι μπορούμε λοιπόν να κάνουμε εμείς σαν καταναλωτές? Αρχικά, μπορούμε, αν δεν θέλουμε να κόψουμε εντελώς τα προϊόντα αυτά, να επιλέξουμε τις πιο υγιεινές εκδοχές τους, ή τη δημητριακά ολικής άλεσης, προσμένιο ψωμί, μακαρόνια ολικής άλεσης, τυριά και κασέρια με χαμηλά λιπαρά. Και φυσικά μπορούμε να φτιάχνουμε το ψωμί σπίτι μόνοι μας. Αν μπορείτε να αγοράζετε βιολογικά ή από τοπικούς παραγωγούς, τόσο το καλύτερο. Πάμε όμως τώρα να δούμε τι θα συμβεί στον οργανισμό μας αν κόψουμε για ένα μήνα αυτά τα τρόφιμα. Στην αρχή μπορεί να παρατηρηθούν στερητικά σύνδρομα παρόμοια με αυτό του καφέ, τα οποία διαρκούν από 3 έως 10 ημέρες συνήθως. Όλο αυτό το διάστημα θα αρχίσει να αλλάζει το βακτηριακό μικροβίωμα στο έντερό σας και θα αρχίσετε να χωνεύετε πιο εύκολα το φαγητό σας. Η αντίσταση στην ινσουλίνη θα βελτιωθεί αμέσως. Το κοιλιακό πάχος θα αρχίσει να εξαφανίζεται και οι ορμόνες σας θα αρχίσουν να επανέρχονται στα φυσιολογικά τους επίπεδα, ενώ παράλληλα θα χάνετε βάρος χωρίς ιδιαίτερο κόπο. Ο εγκέφαλός σας θα ανανεωθεί, η προσοχή και η συγκέντρωση θα οξυνθούν και το ενδοκρινικό σας σύστημα και ο θηροειδής θα επανέλθουν. Τυχόν πόνοι στις αρθρώσεις θα εξαφανιστούν ή θα μειωθούν, τα επίπεδα ενέργειας θα ανέβουν δραστικά, θα μειωθεί το άγχος σας λόγω της αποφόρτισης των επνευριδίων και όχι μόνο θα κοιμόσαστε πιο γρήγορα, καλύτερα και βαθύτερα, αλλά θα θυμόσαστε και πολλά περισσότερα όνειρα. Το αίμα σας θα αρχίσει να ρέει με περισσότερη άνεση και ευκολία από τις αρτηρίες προς την καρδιά σας και τον εγκέφαλο, και οι αλλεργίες που επί τόσα χρόνια σας βασάνιζαν θα εξαφανιστούν. Μέχρι σήμερα δεν έχει βρεθεί κανένα φάρμακο και κανένα συμπλήρωμα διατροφής που να μπορεί να προσφέρει έστω και τα μισά ωφέλη από όσα μόλις σας περιέγραψα. Η επιλογή είναι δική σας.